Καλησπέρα σε όλους και όλες σας. Ευχαριστούμε πάρα πολύ που σήμερα παραβρίσκεστε στην συνέντευξη που κάνει η Δημοτική μας Παράταξη των Αγγλοπολιτών. Θέλουμε να ευχαριστήσουμε θερμά την εφημερίδα Έκφραση, η οποία είναι σήμερα εδώ, την Αμαρισία, το Ζω News, το Χτύπο και την Συνείδηση, τον Επικοινωνία. Ευχαριστούμε πάρα πολύ που βρίσκεται το Δημοτικό Ραδιόφωνο. Ξεχνάω κάποιο μέσο. Το Αθμόνιο Βήμα. Ευχαριστούμε πολύ. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Να είστε καλά. Και βεβαίως η Athens Politics. Ευχαριστούμε πάρα πολύ που όλα αυτά τα μέσα τιμούν σήμερα με την παρουσία και την κάλυψη που θα προσφέρετε στη συνέντευξη που θα κάνει η Δημοτική μας Παράταξη. Για τα σχολεία μας λοιπόν, τι και αν φωνάζουν οι γονείς, ο Δήμαρχος απαθής. Αυτός είναι ο τίτλος, ο σκοπός και η αιτία που σήμερα κάνουμε αυτήν τη συνέντευξη τύπου. Θεωρώ ότι όλοι είδατε πρόσφατη συνέντευξη του Δημάρχου, του κυρίου Μπάμπαλου, ο οποίος πανηγύριζε για τις εργασίες που έκανε το καλοκαίρι στα σχολεία και που ο ίδιος δήλωσε ότι ως γονιός αισθάνεται καλά που τα σχολεία μας έχουν αυτή την κατάσταση. Να πούμε όμως ότι το πρώτο χτύπημα στο κουδούνι των σχολείων στο Ηράκλειο Αττικής, δυστυχώς για αυτούς, δυστυχώς για την Δημοτική Αρχή, αμέσως κατέρριψε και τους πανηγυρισμούς και το κλίμα εφορίας που προσπάθησαν να δημιουργήσουν. Αμέσως δελτία τύπου ήρθανε στην επικαιρότητα από συλλόγους, από γονείς, από τα σχολεία του Δήμου μας, τα οποία αμέσως εξέπεμψαν σως. Το πέμπτο νηπιαγωγείο, άθλια εικόνα στην οροφή από διαρροή σωληνώσεων. Το δεύτερο δημοτικό έκανα τις τουαλέτες και τώρα ξυλώνουν, μας λένε τα πλακάκια, επειδή η υγρασία περνά στο πέμπτο νηπιαγωγείο. Στο δεύτερο δημοτικό επίσης μουχλιασμένη τύχη, κλειστή η αίθουσα σύντησης. Στο τέταρτο δημοτικό, η νέα πτέρυγα που θα τελείωνε το Σεπτέμβριο είναι στην τελική ευθεία, έλεγαν πάει για τα Χριστούγεννα και βλέπουμε. Το πέμπτο γυμνάσιο είχαν πέσει σοβάδες πιο πριν, ακόμα δεν βλέπουμε κάτι. Και βεβαίως το 7ο δημοτικό, όπου μετά από πολύ μεγάλες πιέσεις των γονέων και των δημοτικών παρατάξεων, ζήσαμε θειολώδεις συνεδριάσεις στο Δημοτικό Συμβούλιο, έγιναν άρον-άρον οι εργασίες. Παρ' όλα αυτά εκκρεμούν ο τριτοβάθμιος έλεγχος και βεβαίως το τελικό έγγραφο από την πολεοδομία σε ένα σχολείο το οποίο έχει ταλαιπωρηθεί πάρα πολύ. Και αυτά είναι λίγα από τα σχολεία τα οποία αμέσως έσπευσαν να δώσουν το σήμα ότι έχουμε πρόβλημα, και άμα πάμε και στα υπόλοιπα σχολεία του Δήμου μας θα συναντήσουμε τα ίδια και χειρότερα γεγονότα τα οποία μας καταγγέλουν γονείς, εκπαιδευτικοί, η σχολική κοινότητα. Άρα λοιπόν αναρωτιέται κανείς, έχουν συναίσθηση του τι συμβαίνει στις σχολικές μονάδες στο Δήμο μας? Έχουν ενσυναίσθηση ότι δεν πρέπει να προκαλούν τον κόσμο με Facebook, με ανακοινώσεις? Έχουν καταλάβει ότι θα πρέπει με ταπεινότητα να προσπαθούν λίγο να αντιστρέψουν αυτή την κατάσταση? Έχουν καταλάβει τι σχολεία παρέλαβαν και τι σχολεία θα παραδώσουν μετά από 15 χρόνια διοίκησης Μπάμπαλου? 11 χρόνια είναι δήμαρχος ο κύριος Μπάμπαλος και αυτό το οποίο πανηγυρίζουν για πρώτη φορά είναι η εργολαβία των 3 εκατομμυρίων, όπου κάνουν επισκευές στα σχολεία. Μία εργολαβία την οποία ψήφισε η Δημοτική μας Παράταξη. Ψηφίσαμε όλα τα δύσκολα στάδια αυτής της εργολαβίας. Ανοίγω παρένθεση. Δεν ήταν εύκολο, διότι όπως γνωρίζετε ο Δήμος σχετικά με εργολαβίες και αναδόχους έχει μάλλον όχι πολύ καλό παρελθόν. Μία εργολαβία η οποία ο Δήμαρχος λέει, επέρεται ότι θα λύσει τα προβλήματα. Μία εργολαβία που ο Δήμαρχος λέει ότι διαθέτουμε από το Δήμο μας ένα πολύ μεγάλο κονδύλιο
για να αντιμετωπίσουμε τα προβλήματα. Μάλιστα. 11 χρόνια δηλαδή ο Δήμαρχος της πόλης μας δείχνει την ένδια χρηματοδότησης σε έργα που θα έπρεπε να υπάρχουν στο Δήμο μας και δεν μας λέει ότι αυτή η εργολαβία ουσιαστικά προέρχεται από το στράγγιγμα των χρημάτων που θα είχε διαθέσιμο ο Δήμος τα επόμενα χρόνια και όλα αυτά συγκεντρώθηκαν σε μια εργολαβία η οποία πάει να αντιμετωπίσει την 11ετούς απουσία της Δημοτικής Αρχής από τα σχολεία μας, από τα παιδιά μας, από το πιο ζωντανό κομμάτι της πόλης μας. Άρα, αυτή η εργολαβία είναι, τα στραγγίξαμε όλα και πορευόμαστε με αυτό. Πολλές φορές ο Δήμαρχος αναφέρεται στην μικρή χρηματοδότηση που λαμβάνει από την κυβέρνηση και ότι θα πρέπει να αλλάξει και ότι δεν δίνονται τα σωστά κονδύλια. Συμφωνούμε. Ναι, πρέπει να δοθούν περισσότερα χρήματα. Βεβαίως ο Δήμαρχος όταν φωτογραφίζεται με τους υπουργούς της κυβέρνησης δεν μας έχει πάρει ποτέ τις δημοτικές παρατάξεις της αντιπολίτευσης να δώσει μια εικόνα ενότητας ότι πάμε να διεκδικήσουμε μαζί παραπάνω χρήματα για την πόλη μας, για τα σχολιά μας. Γιατί είναι ένας δήμαρχος βαθιά διχαστικός και συγκρουσιακός. 11 χρόνια βιώνουμε αυτήν την σύγκρουση και αυτήν την άρνηση, όχι συνένεσης, την στοιχειώδη συνεννόηση στα βασικά προβλήματα που αντιμετωπίζουμε στην πόλη μας. Και θα έλεγε κανείς πώς γίνεται ένας άνθρωπος ο οποίος πολιτεύεται 30 χρόνια είναι στην αυτοδιοίκηση ο κύριος Δήμαρχος, πώς δεν έχει καταλάβει την ουσία της αυτοδιοίκησης. Όπου η ουσία της αυτοδιοίκησης ακριβώς είναι συνένεση, ενώνουμε δυνάμεις, ξέρουμε σε τι διαφωνούμε, αλλά υπάρχουν και σημεία στα οποία στοιχειωδώς μπορούμε να συμφωνήσουμε. Θα μας δώσει μια απάντηση ο Δήμαρχος πώς γίνεται στα σχολεία των όμορων δήμων με το Ηράκλειο, στη Μεταμόρφωση, στη Νέα Ιωνία, στην Πευκυλή Κόβρηση, στο Μαρούσι, όπου λαμβάνουν το ίδιο χαμηλές πιστώσεις από την κυβέρνηση, πώς γίνεται αυτά τα σχολεία να έχουν πολύ καλή εικόνα και πώς γίνεται τα σχολεία του Ηρακλείου να έχουν αυτήν την πολύ άσχημη εικόνα. Πολλές φορές ο Δήμαρχος λέει στο Δημοτικό Συμβούλιο μη λαϊκίζετε κύριοι με την παλαιότητα των σχολείων μας. Ενημερώνουμε τον κύριο Δήμαρχο και τη Δημοτική Αρχή. Η παλαιότητα των σχολείων είναι ίδια σε όλους τους Δήμους. Η μικρή χρηματοδότηση είναι ίδια σε όλους τους Δήμους. Παρόλα αυτά, μόνο το Ηράκλειο έχει τόσο άσχημη κατάσταση, τόσο άσχημη εικόνα στα σχολιά μας. Μόνο στο Ηράκλειο έχει παρατηρηθεί από τους γειτονικούς μας Δήμους να καταραίουν στέγαστρα τα Χριστούγεννα, ευτυχώς που ήταν γιορτές Χριστουγέννων, να πέφτουν τα παράθυρα και οι πόρτες σε μαθήτρια σε σχολείο που μόλις πριν από λίγο είχαν φτιαχτεί υποτίθεται, οι ρογμές να φτάνουν στα θρανία όπως χαρακτηριστικά έχουν αναφέρει γονείς μαθητών στο Δημοτικό μας Συμβούλιο. Πώς γίνεται να μην κάνουμε σωστές και γρήγορες μονώσεις στις ταράτσες των σχολείων, παρά κάθε χρόνο τα βάφουμε για να βγάλουμε φωτογραφία και βεβαίως δεν προλαβαίνουμε καμία φθορά και καμία από αυτές τις ζημιές όπου προκαλούνται από την κακή συντήρηση των σχολείων. Ένας έτσι συνάδελφος, δημοτικός σύμβουλος, μου λέει θα πρέπει να πεις στο Δήμαρχο να αφήσει τα λόγια στα σαλόνια και να πιάσει δουλειά για τα σχολεία. Να αφήσει τα κηλικεία που έρχονται οι μισθώσεις μία μετά την άλλη στο Δημοτικό Συμβούλιο και να πιάσει τα σχολεία. Το ξαναλέω, να αφήσουν τα κηλικεία και να πιάσουν τα σχολεία. Προσπάθησαν να βάλουν στις πλατείες, στη Μανδυλαρά, στη Μακεδονία, στην Όθωνος, προσπάθησαν να βάλουν σε κάθε ελεύθερο χώρο πλατείας κηλικεία. Στο 2016 το βασικό τους μέλημα ήταν να λειτουργήσει το κηλικείο. Βλέπουμε παντού κηλικεία και ταυτόχρονα βλέπουμε και τα σχολεία, όπου μονίμως σε κάθε
Δημοτικό Συμβούλιο, έρχεται και κάποιος σύλλογος γονέων να μας διαμαρτυρηθεί για την κατάσταση. Να σας θυμίσω, αγαπητοί και αγαπητές που είστε σήμερα εδώ, ακόμα και στις πανελλαδικές, που τα παιδιά έρχονται αντιμέτωπα με την βασική τους δοκιμασία, με τον βασικό αγώνα ζωής που θα κάνουν, που θα καθορίσει τα επόμενά τους βήματα, πόσοι μαθητές και γονείς ήρθαν στο Δημοτικό Συμβούλιο για να καταγγείλουν ότι τα εξεταστικά κέντρα των πανελλαδικών στο Ηράκλειο, στην πόλη μας, δεν είχαν air condition, δεν είχαν ανεμιστήρες, δεν είχαν κουρτίνες και οι μαθητές δοκιμάζονταν με τα καιρικά φαινόμενα να δώσουν αυτόν το πολύ σημαντικό για τη ζωή τους αγώνα. Αναρωτιέται κανείς λοιπόν, αυτά τα 11 χρόνια διοίκησης του κυρίου Μπάμπαλου δικαιολογούν να πανηγυρίζουν το ότι το καλοκαίρι κάναν κάποιες λίγες εργασίες και αμέσως μετά το πρώτο χτύπημα του κουδουνιού ήρθε πάλι ο καταιγισμός προβλημάτων? Να πανηγυρίσουν πρέπει ή να σκουμποθούν, να ζητήσουν συγγνώμη? Δεν έχουν ζητήσει ποτέ συγγνώμη στο Δημοτικό Συμβούλιο από τους γονείς, από τους εκπαιδευτικούς, από τα παιδιά, για αυτά τα οποία βιώνουν. Δεν έχει αναλάβει ποτέ κανένα την ευθύνη σε αυτό το Δημοτικό Συμβούλιο για τα τραγελαφικά που ζούμε. Δεν αισθάνονται την ανάγκη να μείνουν σιωπηλοί και απλά να δουλέψουν? Μήπως και αντιστραφεί αυτή η εικόνα? Πιστεύουν δηλαδή ότι με κάποια δελτία τύπου και με μία φανταχτερή ανακοίνωση σε ένα Facebook ότι αυτό θα διασκεδάσει τα προβλήματα που βιώνουν στη σχολική κοινότητα τα Ηρακλειοτόπουλα? Θέλω να σας πω ότι η δημοτική μας παράταξη, το Ηράκλειο Πολιτών, όλοι οι δημοτικοί σύμβουλοι οι οποίοι είναι σήμερα εδώ ενώπιόν σας, ο πρώην Δήμαρχος πάντα, ο Παντελής ο Βλασόπουλος, θέλω να συμφωνήσετε μαζί μας ότι στα σχολεία έχουμε κρατήσει μία άκρος ήπια, σοβαρή θέση και δεν έχουμε ούτε λαϊκίσει, ούτε το έχουμε δει ως πεδίο αντιπαράθεσης και να μαζέψουμε σταυρούς. Αντίθετα, έχουμε προσπαθήσει πολλές φορές να βοηθήσουμε τη διοίκηση. Έχουμε ψηφίσει πολλά από τα θέματα που αφορούν τα σχολεία. Και επειδή ακούμε τον Δήμαρχο καμιά φορά που λέει δεν ψηφίζουμε τα θέματα, να του πούμε ότι στην Οικονομική Επιτροπή η παράταξή μας ψήφισε την υπογραφή της σύμβασης των 3 εκατομμυρίων. Όπως και για πρώτη φορά ψηφίσαμε αναμόρφωση προϋπολογισμού, κάτι που δεν το κάνει η αντιπολίτευση, ακριβώς γιατί περιείχε μέσα κονδύλια και διαδικασίες που αφορούσαν τα σχολεία. Άρα το Ηράκλειο Πολιτών στέκεται πάντα με νυφαλιότητα και με σοβαρότητα στα βασικά προβλήματα που συναντούμε στην πόλη μας. Δεν πάμε να μαζέψουμε σταυρούς, πάμε όμως με τη δυναμική μας παρουσία εντός και εκτός του Δημοτικού Συμβουλίου να ασκήσουμε την κριτική που πρέπει στην Δημοτική Αρχή, να τους επαναφέρουμε στην τάξη, να τους πούμε να μην πανηγυρίζουν και να κομπάζουν ότι προκαλούν τον κόσμο, προκαλούν την κοινή λογική που φαίνεται ότι δεν έχουν και να τους προτρέψουμε να εργαστούν περισσότερο για τα σχολεία τα οποία 11 χρόνια τα έχουν παρατημένα και που η εργολαβία των 3 εκατομμυρίων δεν είναι γεγονός για να πανηγυρίζουν, αλλά γεγονός για να αναλογιστούν τα προηγούμενα χρόνια τι δεν έχουν κάνει και τα υπόλοιπα 3 που τους απομένουν τι μπορούν να σώσουν. Πρέπει τα σχολεία να μπουν στην πρώτη προτεραιότητα του Δήμου μας. Δεν γίνεται προτεραιότητα να είναι αλλότερια πράγματα εκτός από τα σχολιά μας. Βλέπουμε πεζοδρόμους, κυβόλουθους, τουβλάκια, κηλικία, εκδηλωσούλες, ιστοριούλες. Δουλειά για τα σχολεία θέλουμε να δούμε πάνω απ' όλα όμως και δεν τη βλέπουμε. Δεν θέλω κάτι άλλο να προσθέσω, διότι θέλω να αφήσουμε και χρόνο στους δημοσιογράφους μας να κάνουν ερωτήσεις. Ο Παντελής ο Βλασόπουλος, αν θέλετε να κάνετε μία σημείωση και θα συντονίσει ο Δήμαρχος.
Καλησπέρα και από μένα. Θέλω με τη σειρά μου να ευχαριστήσω και εγώ τους προσώπους του τοπικού τύπου, τις φίλες και τους φίλους που σήμερα διαθέσαν τον χρόνο τους να είναι εδώ, τον φίλο μου τον Γιώργο που μου δίνει τη δυνατότητα να έχω μια ολιγόλεπτη παρέμβαση και τον ευχαριστώ πάρα πολύ. Με χαρά και σεβασμό πάντα. Θα είμαι πάρα πολύ σύντομος γιατί η τοποθέτηση του Γιώργου ήταν τόσο αναλυτική που δεν αφήνει περιθώρια να προσθέσεις πολλά πράγματα, αλλά κυρίως να επαναλάβεις. Και καμιά φορά η επανάληψη είναι... τα επαιδεύουμε καλύτερα, να το πούμε έτσι πιο λαϊκά. Γι' αυτό λοιπόν, στη σύντομη αυτή τοποθέτηση, ξεκινώντας θα πω ότι η σημερινή Δημοτική Αρχή δεν είναι μια καινούργια Δημοτική Αρχή. Βρίσκεται στο τιμόνι του Δήμου 11 συνεχείς χρόνια και πάνω στο 12. Και ο σημερινός Δήμαρχος έχει άλλα 14 χρόνια στη διοίκηση του Δήμου ως αντιδήμαρχος τελικών υπηρεσιών, που αυτό σημαίνει ότι ξέρει πάρα πολύ καλά τα προβλήματα και των σχολείων αλλά και γενικότερα της πόλης. Τι θέλω να πω με αυτό? Ότι δεν μπορεί κανένας να πει, και κυρίως η Δημοτική Αρχή, ότι δεν γνώριζε τα προβλήματα και όλα αυτά που θα αντιμετωπιστούν. Έπρεπε να φτάσουμε στο προχώρημα για να φέρουμε το θέμα στο Δημοτικό Συμβούλιο, να φέρουμε τα θέματα στο Δημοτικό Συμβούλιο. Και κυρίως ήταν για την ασφάλεια των μαθητών σε όλο αυτό που είχε συμβεί στο 7ο Δημοτικό. Έπρεπε να έρθουμε στο Δημοτικό Συμβούλιο γιατί οι σοβάδες σε 4 σχολεία πέφτανε. Και ευτυχώς δεν είχαμε τραυματισμό μαθητών. Οι μαθητές κάνουν μάθημα σε ακατάλληλες αίθουσες, στο 5ο νηπιαγωγείο. Στο τελευταίο Δημοτικό Συμβούλιο είχαμε παρέμβαση από τον Σύλλογο ότι πλέον δεν ανέχεται αυτή η κατάσταση. Στους προάπλεους χώρους έχουμε φτάσει σε σημείο να τραυματίζονται μαθητές. Γενικά υπάρχει ένας αναβρασμός και δικαιολογημένος. Φτάσαμε σε σημείο πάλι, λίγο πριν τις πανελλήνιες εξετάσεις, αντιπροσωπεία μαθητών να έρχεται στο Δημοτικό Συμβούλιο και να λένε ότι οι συνθήκες αυτές που πάνε να δώσουν πανελλήνιες δεν είναι κατάλληλες. Δεν υπήρχε κλιματισμός, δεν υπήρχε κηλικείο, δεν υπήρχε τίποτα για να μπουκάλι νερό. Ακόμα και στο 4ο γυμνάσιο, το κηλικείο ήταν κλειστό 1 χρόνο και προσπαθούσαν οι μαθητές να καλύψουν αυτές τις ανάγκες, οποιαδήποτε προμήθεια να βγουν εκτός σχολικού συγκροτήματος. Δεν θα σας πω για τις παρατάσεις που παίρναν σε κάθε έργο που γίνεται. Και αναφέρουμε στο 1ο γυμνάσιο, στο 4ο και 5ο δημοτικό, όταν στην περίοδο του σεισμού του 19 είχαν γίνει όλα αυτά που έγιναν. Θέλω ειλικρινά να ρωτήσω εσάς τους προσώπους τύπου που καλύπτεται όχι μόνο το ρεπορτάζ στο Ηράκλειο, αλλά και γενικότερα των όμορων περιοχών. Αν αυτά που συμβαίνουν στο Ηράκλειο έχουν συμβεί και στους γύρω δήμους. Εγώ βρίσκομαι στο Δημοτικό Συμβούλιο το 1999. Αυτό για πρώτη φορά συμβαίνει στην πόλη μας. Για πρώτη φορά βλέπουμε τέτοιες αντιδράσεις από καθηγητές, από σύλλογο γονέων, από μαθητές, να έρχονται λοιπόν και δικαιολογημένα να διαμαρτύρονται. Και να σας πω το βασικότερο, ότι αν δεν υπήρχε αυτή η αντίδραση, η καθολική αντίδραση από όλους που προανέφερα, σήμερα αυτά τα λίγα που έχουν γίνει δεν θα είχαν γίνει. Να είστε σίγουροι γι' αυτό. Γιατί υπάρχει μια απαξίωση. Και η απαξίωση αυτή ξεκινά τον ίδιο το Δήμαρχο. Δεν μπορεί να ζητάει αντιπολίτευση όλη η σχολική κοινότητα να συζητήσουμε το Σεπτέμβριο του 2024 το θέμα των σχολείων και όταν έρχεται το θέμα επιδεικτικά ο Δήμαρχος να αποχωρεί από τη συνεδρίαση με τους περισσότερους συνεργάτες και να αφήνει την αντιπολίτευση με κάποιους από τους Δημοτικούς Συμβούλους να συζητήσουν τα θέματα. Δεν μπορεί ο Δήμαρχος όταν φέρνει αντιπολίτευση σύσσωμη το θέμα να συζητήσει στο Δημοτικό Συμβούλιο να το έχει τελευταίο. Και να έρχεται μετά από 4-5 ώρες με μια διαδικαστική δημοτική με συνεδρίαση να συζητάμε αυτό το θέμα.
δεν θέλει να το συζητήσει. Η ανάγκη τον έκανε. Γιατί και το 7ο υπήρχε σοβαρό πρόβλημα για τη μεταφορά των μαθητών, αν σε περίπτωση δεν είχαν ολοκληρώσει τα έργα, αλλά και όλα αυτά που προανέφερα ήταν τόσο επικίνδυνα που τον ανάγκασε λοιπόν να το συζητήσει. Δεν θα ήθελα να σας κουράσω περισσότερο, γιατί όπως είπαμε και πριν από λίγο, ο Γιώργος ήταν αλικότερος, αλλά κλείνω. Κλείνω με κάτι πολύ βασικό. Θα μου πείτε, η κυβέρνηση δίνει χρήματα για να καλυφθούν οι ανάγκες. Το είπε και πριν από λίγο και μπράβο. Και το λέω και εγώ. Όχι, δεν δίνει. Δεν υπάρχουν. Ή αν θέλετε είναι ελάχιστα στις ανάγκες που έχει ο εκάστοτε Δήμος. Και ειδικότερα ο Δήμος Ηρακλείου. Δεν θα πω ότι δεν μας πήρε μαζί για να πάμε να διεκδικήσουμε περισσότερα από ό,τι έχουμε τώρα ή από ό,τι μας δίνει. Θα πω ότι κάθε δημοτική αρχή έχει και την πολιτική της επιλογή. Δηλαδή, δεν μπορείς να πας να πάρεις ένα δόνι 5 εκατομμυρίων για να πάρεις το κτήμα fix, όταν η αντιπολίτευση είχε φέρει το θέμα στο Δημοτικό Συμβούλιο, είχαμε πάει στους τότε υπουργούς της κυβέρνησης, είχαν αποδεχτεί την πρόταση δική μας, απλά ζητήσαν ένα περιθώριο χρόνου να μπορέσουν λοιπόν να αξιοποιηθεί αυτή η πρόταση. Ο Δήμαρχος να μην δέχεται την πρόταση δική μας, να έρχεται σε μια επικοινωνία με ιδιώτη και να παίρνει δάνειο 5 εκατομμυρίων για να πάρουμε το κτήμα fix. Να είναι κλειστό όλη σχεδόν την εβδομάδα, ανοιχτό Σαββατοκύριακο για κάποιες ώρες και να μην είχε αξιοποιηθεί εδώ και χρόνια. Άρα λοιπόν τα 5 εκατομμύρια θα τα έκαμε στο κουμπαράτο δικό μας και θα μπορούσαμε ανά πάσα ώρα και στιγμή να καλύψουμε τις ανάγκες. Τα 3 εκατομμύρια δεν βρίσκονται στον κουμπαρά. Είναι διάσπαρτα. Κάθε χρόνο στον προπολογισμό υπάρχουν 700.000. Αυτή είναι η διαφορά των 3 εκατομμυρίων με τα 5 εκατομμύρια. Κάθε χρόνο λοιπόν υπάρχει μέχρι το 2028 700 για να πάμε στα 2%, κάπου εκεί είναι η χρηματοδότηση. Αυτή λοιπόν είναι η διαφορά μια δημοτικής αρχής από το να θέλει να δώσει μια πραγματική λύση. Εγώ σας το λέω και πάλι ότι πρέπει να εμπιστευτούν, να μας εμπιστευτείτε. Και κυρίως να εμπιστευτείτε τον Γιώργο του Παπαδημητρίου, με έναν άνθρωπο που βρίσκεται πολλά χρόνια στο Δημοτικό Συμβούλιο, έχει θητεύσει και σε θέσεις χειρές και είναι σε θέση να δώσει λύσεις στα προβλήματα που τα κανονίζουν εδώ και πάρα πολλά χρόνια στην πόλη μας. Μην περιμένετε να έχουμε δημοτικές εκλογές τελευταία στιγμή για να δώσουμε ένα αγώνα. Ο αγώνας πρέπει να είναι καθημερινός. Γιατί δεν είναι μια νίκη που θέλουμε να την έχουμε μόνο εμείς. Είναι μια νίκη απέναντι σε ένα σύστημα, είναι μια νίκη απέναντι στην ασφάλεια των παιδιών μας, είναι μια νίκη για την ίδια μας την πόλη. Ευχαριστώ. Να συντονίσω λίγο, όπως είπε και ο Γιώργος στη συζήτηση, γιατί είχε προηγηθεί και πριν από μήνες μια παρόμοια. Θέλω να διευκρινίσω κάτι που είναι έτσι άκουσα απαραίτητο. Η ερωτήση είναι μόνο από δημοσιογράφος προς τον επικεφαλής παράταξη του Γιώργου του Παπαδημητρίου. Καμία άλλη παρέμβαση εκτός από τον δημοσιογράφος δεν θα γίνει. Όμως, εμείς θα παραμείνουμε και μετά στην συνέντευξη τύπου και όποιος από τους φίλους θέλει να βρεθεί να κάνει κάποια ερώτηση ή να συζητήσουμε γενικότερα προβλήματα, είμαστε πάντα στη διάθεσή σας. Γι' αυτό λοιπόν, με όλο το σεβασμό, θα μας επιτρέψετε να μιλήσουν μόνο οι δημοσιογράφοι, να απαντήσει μόνο ο επικεφαλής ο κ. Γιώργος Παπαδημητρίου και μετά την αποχώρησή τους, εμείς δεν έχουμε κανένα πρόβλημα, αφού ολοκληρώσουμε τη διαδικασία αυτή, εδώ εμείς πάλι είμαστε, να συνεχίσουμε τη συζήτησή μας. Σας ευχαριστώ και όποιος φίλος από τον τοπικό τύπο θέλει να πάρει τον λόγο, να κάνει την ερώτηση, πολύ ευχαριστώ. Κύριε Μισιά. Ευχαριστώ. Να πω ότι αυτό μας το ζητήσανε οι δημοσιογράφοι, διότι θέλουν, επειδή είναι Παρασκευή σήμερα, θέλουν να ολοκληρώσουμε το κύκλο το δημοσιογραφικό. Οπότε αμέσως μετά, άμα θέλουν κάποιοι φίλοι δημότες να κάνουν ερωτήσεις, εδώ είμαστε, εννοείται έτσι. Μάλιστα. Καταρχάς, πώς θα διαχειριζόταν εσείς ως Δήμαρχος, κύριε Παπαδημητρίου, το θέμα της διαχείρισης των σχολείων, και αν έχετε προϋπολογίσει πόσα χρήματα είναι αρκετά για το σχολείο της Ούτρας.
Ευχαριστώ πολύ για την ερώτηση. Θέλω όμως να επαναλάβω πάλι τον τίτλο της σημερινής συνέντευξης τύπου. Τι και αν φωνάζουν οι γονείς, ο Δήμαρχος απαθής. Ως δημοσιογράφος και εσείς, αλλά και όλοι εδώ οι συναδελφοί σας, θεωρώ ότι τόση επικαιρότητα με ζημιές σε σχολεία δεν ξανά έχετε καλύψει. Άρα θεωρώ ότι συμφωνείτε μαζί μας ότι πράγματι υπάρχει σοβαρότατο πρόβλημα στο Δήμο με τα σχολεία. Με ρωτάτε αν ήμουν δήμαρχος, πώς θα μπορούσα εγώ να έχω αποφύγει αυτήν την εικόνα. Με 3 τρόπους. Πρώτον, θα ήμασταν πιο διεκδικητικοί και πιο αποτελεσματικοί στο να προσκαλέσουμε και να απορροφήσουμε προγράμματα και πόρους από την Ευρωπαϊκή Ένωση. Εκτιμώ ότι ο Δήμος έχει κακή βαθμολογία στο πόσα χρήματα έχει οδηγήσει στα σχολεία από πόρους προγραμμάτων χρηματοδοτούμενων όπως είναι το ΕΣΠΑ, το RRF, ακόμα και το πρόγραμμα Μαριέτα Γιαννάκου, το οποίο είναι ένα πολύ σημαντικό πρόγραμμα και αξίζουν συγχαρητήρια στους συντελεστές, διότι είναι ένα πρόγραμμα πρώτη φορά εντοπισμένο τόσο πολύ στα σχολεία. Ακόμα και σε αυτό ο Δήμος μας θα έπρεπε να έχει μεγαλύτερη διεκδίκηση και μεγαλύτερο πεδίο χρηματοδότησης στα σχολιά μας. Το δεύτερο, όσον αφορά τα χρήματα του προϋπολογισμού του Δήμου και τα χρήματα που μπορούμε να διεκδικήσουμε από την περιφέρεια, είναι δεδομένο ότι θα είχαμε προτεραιότητα τα σχολεία. Δεν θα είχαμε προτεραιότητα τους εργολάβους που κόβουν το πράσινο και έχουμε δώσει 2-3 εκατομμύρια μέχρι στιγμής σε τέτοιου τύπου εργολαβίες. Δεν θα είχαμε προτεραιότητα στα τουβλάκια που στρώνουν τους δρόμους και μετά από 2-3 μήνες σπάνε και έχουν αυτή την άσχημη εικόνα σε κάθε γειτονιά του Δήμου μας. Δεν θα κατευθύναμε πόρους όπως είναι αυτό το συντριβάνι που θα φτιάξουν εδώ στην Κουντουριώτου που κοστίζει 800 χιλιάρικα. Δηλαδή πιστεύετε ότι η πόλη μας έχει ανάγκη να φτιάξουμε εκεί που είναι τώρα το σημερινό ρολόι συντριβάνι κόμβο 800.000 ευρώ? Δεν πιστεύετε ότι αυτά τα κονδύλια θα ήταν καλύτερο να έχουν κατευθυνθεί σε επισκευαστικά των σχολείων μας? Και ακόμα και αν δείτε τις μελέτες τις οποίες έχει προσπαθήσει ο Δήμαρχος να ολοκληρώσει και να καταθέσει και να διεκδικήσει πόρους, θα πρέπει να δείτε πόσα από αυτά έχουν θεματολογία τα σχολεία. Άρα, αν έπρεπε να απαντήσω μονολεκτικά στην ερώτησή σας, θα ήταν το εξής απλό. Θα βάζαμε προτεραιότητα πρώτη τα σχολεία. Αυτό. Άλλος συνάδελφος. Ο κύριος Χρυσός, από την Αμαρισία. Η Δημοτική Αρχή έχει το καρπούζι, έχει και το μαχαίρι στη συγκεκριμένη περίπτωση και όπως είπατε υπάρχουν άλλα 3 χρόνια μπροστά. Εσείς σαν παράταξη έχετε σκεφτεί τρόπους που να μπορέσετε να αυξήσετε την πίεση ώστε έστω και αυτή τη στιγμή, αυτή την τριετία, να κατευθυνθούν περισσότερα χρήματα προς τα σχολεία? Βεβαίως. Θα σας δώσω ένα παράδειγμα μικρό. Πολύ ένταση δικαιολογημένη και πολύ αντίθεση έχει μαζέψει το Δημοτικό Συμβούλιο από τους κατοίκους που αντιδρούν, όπως και εμείς ως Δημοτική Παράταξη, με τα έργα που γίνονται και την κοπή στο πράσινο στην Κουντουριώτου. Ο Δήμος έφτιαξε μια μελέτη, πήρε αυτό το έργο από το Ταμείο Ανάκαμψης και διεξάγεται. Διεξάγεται το έργο και είδαμε προσφάτως να καταθέτουν, να παίρνουν νέα απόφαση στην Οικονομική Επιτροπή, αν δεν κάνω λάθος, για 25.000 ευρώ, να φτιάξουν μια συμπληρωματική μελέτη για κάτι που δεν είχαν υπολογίσει σωστά στο έργο, το οποίο έχει ανάδοχο και διεξάγεται. Δηλαδή, έγινε μελέτη, έγινε διαγωνισμός, ήρθε ο εργολάβος, υπέγραψε σύμβαση, εκτελείται το έργο και επειδή γίνανε καταγγελίες από τους κατοίκους, και σωστά γίνανε, έρχεται ο Δήμος να κάνει μια ανάθεση, νομίζω 25.000 ευρώ, σε μελέτη για να συμπληρωθεί κάτι στο έργο που διεξάγεται. Αυτό, ας πούμε, δεν είναι ένα παράδειγμα που θα μπορούσαμε να δώσουμε
τα ίδια χρήματα για να ετοιμαστούν 2 μελέτες και να διεκδικήσουμε πόρους για κάποιο έργο για σχολείο? Δηλαδή ερχόμαστε σε έργο το οποίο εκτελείται να δώσουμε λεφτά και μελέτη να συμπληρώσουμε το έργο που δεν κάναμε στην αρχή. Αυτά και άλλα τέτοιου είδους παραδείγματα δίνουν αμέσως την απάντηση σε αυτό που πολύ σωστά με ρωτάτε. Τι θα κάνουμε εμείς? Εμείς λοιπόν έχουμε σκοπό τα υπόλοιπα 3 χρόνια που απομένουν στη Δημοτική Αρχή να συνεχίσουμε να είμαστε διεκδικητικοί με σοβαρότητα, διότι τα προβλήματα δεν λύνονται με κραυγές, ούτε λύνονται με το να μαζεύουμε ψήφους πάνω από το πρόβλημα. Εμείς είμαστε μια δημοτική παράταξη η οποία επενδύει στην πρόταση, στην ισχυρή παρουσία, στην εκπροσώπευση εντός και εκτός του Δημοτικού Συμβουλίου και θέλουμε να δώσουμε να καταλάβουν οι γονείς, οι εκπαιδευτικοί, οι Ηρακλειώτες και οι Ηρακλειώτισσες, τα παιδιά μας που πάνε στη σχολεία του Ηρακλείου, ότι κάτι πρέπει να αλλάξει. Και να πούμε στον Δήμαρχο, Δήμαρχε, όταν βλέπεις ρογμές, μην μιλάς για χρώματα. Μην μιλάς για μπογιατίσματα και σταμάτα τα δελτία τύπου και τα Facebook. Ταπεινά να σκύψουν το κεφάλι οι αντιδήμαρχοι οι οποίοι είναι έτσι πολύ, τι να πω τώρα, που εκρήγνεται στο Δημοτικό Συμβούλιο, που είναι πολύ ειρωνικοί πολλές φορές στον οποιοδήποτε από εμάς κάνει ερώτηση, να αλλάξουν ύφος και στυλ, να δούνε τις αρμοδιότητές τους, να κάτσουν στο γραφείο τους, να φωτογραφίζονται λιγότερο και να παράγουν περισσότερο. Αυτό είναι κάτι που σκοπεύουμε να κάνουμε εμείς με το που έχουμε την τιμή να αναλάβουμε την ευθύνη της Δημοτικής Αρχής στις επερχόμενες δημοτικές εκλογές. Ο κύριος Σαντάρογλου. Ναι, κύριε Παπαδημητρίου, θέλω να μείνω και εγώ λίγο στο πλαίσιο του προηγούμενου, γιατί πιστεύω ότι Αγαπητέ Τάσο, εκεί είναι η ουσία των κονδυλίων της αξιοποίησης, δηλαδή εκεί πιστεύω ότι εκδοσμεί. Με δεδομένο ότι στην επικαιρότητα την εσωτερική της χώρας και στις πρωινές εκπομπές βλέπετε διαρκώς ρεπορτάζ και από άλλες περιοχές. Σκάνε καλοριφέρ, πέφτουν σοβάδες, γυμνά καλώδια. Δηλαδή τα βλέπουμε επειδή στις πρωινές εκπομπές συνήθως είναι θέματα που βγαίνουν γονείς, που καταγγέλνουν και όλα αυτά. Σε συνδυασμό με αυτό που είπαν οι συνάδελφοι για τα κονδύλια αξιοποίησης, εσείς έχετε τεχνοκρατική πείρα. Και ξέρετε, έτσι νομίζω ότι είναι και η γενική αντίληψη ότι στην Ευρωπαϊκή Ένωση, καλώς ή κακώς, δίνουν ένα βάρος κυρίως στις αναπλάσεις. Έχουν μία κατεύθυνση. Πράσινες πόλεις, δίνουν διάφορες ονομασίες. Θέλω να μου πείτε λίγο πιο συγκεκριμένα πώς αυτό μπορείτε να το, όχι να το αναστρέψετε, αλλά να βρείτε εσείς το κενό όπου θα μπορέσετε αυτό που είπατε πριν να το κάνετε πράξη. Δηλαδή πώς ευρωπαϊκά κονδύλια ή άλλα να τα στρέψετε πράγματι σε τομείς που έχουν περισσότερο ανάγκη. ευχαριστώ για την ερώτηση. Θα σας δώσω μια σύντομη απάντηση για να καταλάβετε πόσο σημαντικό είναι κανείς να έχει κέφι, να έχει συνεργάτες, τεχνοκράτες και να είναι στο γραφείο του και να σκέφτεται λύσεις σε προβλήματα της πόλης. Είπατε εσείς ότι τα περισσότερα χρήματα δίνονται για αναπλάσεις και όχι σε σχολεία. Ερώτηση. Τα σχολεία έχουν αυθεντικούς χώρους? Έχουν. Έχουν ανοιχτούς χώρους. Έχουν τα προάβλια, τα οποία είναι χώροι που μπορούν και να αναπλαστούν και να φτιάξουν ένα πλαίσιο πράσινων, αθλητικών και άλλων δραστηριοτήτων χώρος, οι οποίοι θα μπορούν να είναι τόσο για τους μαθητές όσο και για τους δημότες. Άρα λοιπόν εγώ εκτιμώ ότι αν καταθέτεις σωστές μελέτες μπορείς να προσκαλέσεις χρήματα ακόμα και εκεί που ενδεχομένως να μην είχες φανταστεί ότι μπορείς να ξεκλειδώσεις. Θέλω να πω ότι το σχολείο δεν είναι η τάξη μόνο. Δεν είναι μόνο το κηλικείο. Το σχολείο είναι ένας μεγάλος χώρος όπου έχει κλειστούς και ανοιχτούς χώρους.
τους οποίους, όπως έχουμε δει και σε άλλους δήμους, μπορούν να απολαύσουν οι μαθητές και οι δημότες. Σε πόσα σχολεία έχετε δει καλοκαιρινό σινεμά ή έχετε δει δραστηριότητες να γίνονται το καλοκαίρι ή σε περίοδο που έχουμε διακοπές. Εκτιμώ λοιπόν ότι με κατάλληλη μελέτη, με κέφι και σωστούς συνεργάτες ξεκλειδώνουμε χρήματα και μπορούμε να δώσουμε λύσεις. Από το κτύπο. Θα ήθελα να ρωτήσω, επειδή νομίζω στο τέλος της ημέρας όλα τα ζητήματα οικονομικά, αν πιστεύετε ότι επί της ουσίας το πρόβλημα του Δήμου είναι οικονομικό και απλά καθευτίζεται και στα σχολεία. Αν είναι δηλαδή οικονομικό πρόβλημα ο Δήμος. Κοιτάξτε, ο Δήμος σαφώς και έχει προβλήματα οικονομικά, καθότι εδώ είναι ο Δήμαρχος. Ο Παντελής Βλασόπουλος παρέδωσε έναν Δήμο στον κύριο Μπάμπαλο, ο οποίος είχε δανεισμό 3-4 εκατομμύρια. Όχι, είχε 15 και τα είχαν πάει 17. Είχε 15 εκατομμύρια, τα πήγαμε 7 και ξαναπήγαν 15 με τα 5 εκατομμύρια που πήρε από το ΦΙΞ, 1,5-2 εκατομμύρια από τα LED και το καθεξής. Άρα λοιπόν περίπου 7-6 εκατομμύρια και πήγαν πάλι 15. Με δάνεια τα οποία πήρε αλλεπάλληλα ο Δήμαρχος, είτε για το ΦΙΞ, είτε για τα LED, είτε για άλλους λόγους, τη στιγμή που θα μπορούσαμε να εξοικονομήσουμε αυτά τα χρήματα και να έχουμε κάνει τους ίδιους σκοπούς με άλλη χρηματοδότηση. Το δάνειο που πήραμε για το ΦΙΞ, για παράδειγμα, θα μπορούσαμε να το έχουμε γλιτώσει, να είχαμε αποκτήσει το ΦΙΞ με τη χρηματοδότηση του Υπουργείου Πολιτισμού. Έγινε σε άλλους δήμους. Τα LED που παίρνουν δάνεια, άλλοι δήμοι τα έχουν βάλει στο ΕΣΠΑ. Άρα λοιπόν βλέπουμε ότι ο Δήμαρχος, η Δημοτική Αρχή, έχει κάνει μία σειρά από επιλογές, οι οποίες σίγουρα έχουν δημιουργήσει και οικονομική ασφυξία στον Δήμο μας. Εγώ θα σας πω και κάτι άλλο. Εγώ πιο πολύ βλέπω τον Δήμαρχο να κάνει μία χρήση των πόρων του Δήμου, η οποία κάθε φορά έχει ορίζοντα τις δημοτικές εκλογές και λιγότερο στο πώς να λύσουμε τα προβλήματα. Δείτε για παράδειγμα στις δημοτικές εκλογές τι εκδηλώσεις γίνονται, τι έργα γίνονται και δείτε και την υπόλοιπη περίοδο πόσα προβλήματα λύνουμε από αυτά που έχει ανάγκη η αυτοδιοίκηση να λύσει στην πόλη. Θα έδινα καλό βαθμό στο Δήμαρχο στο πώς ξοδεύει χρήματα στις εκλογές, θα έδινε κακό βαθμό στο πώς έχει μπορέσει αυτά τα 11 χρόνια να λύσει τα προβλήματα της πόλης μας. Ο κύριος Καραβάκος από την έκφραση. Ένας σημαντικός παράγοντας που φαίνεται ότι έχει παίξει ένα ρόλο στο να λύνονται κάποια προβλήματα να αναδειχθούν είναι ο παράγοντας γονείς, σύλλογοι γονέων και δαιμόνων, ένωση γονέων κλπ. Βλέπουμε μια δραστηριότητα η οποία είναι σημαντική και βλέπουμε ένα δημοτικό συμβούλιο που από δημοσιογραφική άποψη δεν έχουμε κανένα παράπονο, είναι πάρα πολύ ζωντανό. Καλό θα ήταν να μην ήταν βέβαια, αλλά είναι πολύ ζωντανό από την παρουσία του κόσμου. Πώς αξιολογείτε εσείς την κινητοποίηση που γίνεται μέσα από τους συλλόγους γονέων και δαιμόνων και αν βρίσκουν ευήκοα σε εσάς οι κατηγορίες της Δημοτικής Αρχής πολλές φορές τους συλλόγους ότι κάνουν πολιτικό παύλα κομματικό παιχνίδι. Κοιτάξτε, πολλές φορές ο Δήμαρχος επιτίθεται σε γονείς και συλλόγους και φορείς λέγοντάς τους ότι στο Δημοτικό Συμβούλιο έρχονται επειδή έχουν κάποια κομματική προέλευση είτε επειδή το κάνουν αυτό για να δημιουργήσουν προβλήματα. Δεν έχουμε ακούσει ποτέ όμως τον Δήμαρχο να πει ότι το θέμα για το οποίο φωνάζετε ή το θέμα για το οποίο είστε εδώ και διεκδικείτε δεν υπάρχει. Δηλαδή συνήθως ο Δήμαρχος ξεκινά και σταματάει στους χαρακτηρισμούς. Με το που έρθει κάποιος γονέας, κάποιος φορέας, κάποιος σύλλογος να πει ότι τα παιδιά μας κάνουν μάθημα σε αίθουσες οι οποίες έχουν μούχλα,
όπως ήταν οι γονείς του νηπιαγωγείου που ήρθαν στο τελευταίο Δημοτικό Συμβούλιο. Θα τον δούμε να λέει το κάνετε για πολιτικούς λόγους, αλλά δεν μπορεί να πει ότι η τάξη δεν έχει μούχλα, δεν μπορεί να πει ότι το στέγαστρο δεν έπεσε, δεν μπορεί να πει ότι το 7ο Δημοτικό οι ρογμές δεν φτάσανε στο να κλείσει το σχολείο, δεν μπορεί να πει ότι η πολεοδομία δεν έχει φέρει έγγραφα που κρίνουν τα σχολεία μας ως ετοιμόρροπα, δεν μπορεί να πει ότι δεν έπεσε το τζάμι στη μαθήτρια, δεν μπορεί να τους πει ότι δεν υπάρχουν διαρροές από κακή μόνωση στις ταράτσες, δεν μπορεί να τους πει ότι τα σχολεία, ότι οι τουαλέτες δεν είναι άθλιες. Επειδή λοιπόν δεν μπορεί να πει αυτά για τα οποία έρχονται οι γονείς να διεκδικήσουν και να φωνάξουν στο Δημοτικό Συμβούλιο ότι δεν υφίστανται, τι κάνει? Βάζει μια φτηνή ταμπελίτσα. Είστε εδώ γιατί είστε πολιτικά κατευθυνόμενοι. Λοιπόν, να αφήσει τα πολιτικά κατευθυνόμενοι και να κοιτάξει να λύσει τα προβλήματα για τα οποία έρχονται οι γονείς στο Δημοτικό Συμβούλιο μας και φωνάζουν. Κάποιος άλλος φίλος? Οι Athens Politics. Βλέπουμε αυτή τη στιγμή ότι υπάρχει έντονη καταγραφή στην πολιτεία του σχετικά με όλα αυτά τα πράγματα που συμβαίνουν στα σχολεία. Βλέπουμε γονείς να ανησυχούν, βλέπουμε τα παιδιά να διαμαρτύρονται. Διαπιστώνεται γενικότερα ένας μεγάλος αναβρασμός. Τα σχολεία, αντί για πεδίο γνώσης και χώροι χαράς, έχουν καταδείξει παιδιά για τον τρόμο. Και εγώ θα κάνω μια ερώτηση που κάνουν περισσότεροι γονείς αυτή τη στιγμή στο Ηράκλειο. Μπορεί να αλλάξει κάτι άμεσα. Και μια δεύτερη ερώτηση. Με το Ηράκλειο πολιτών στο τιμόνι, πώς φαντάζεστε εσείς το πρώτο που κόβει στο Αυτό που μπορεί να αλλάξει σίγουρα είναι, έστω και στο τέλος, ο Δήμαρχος να βάλει τα σχολεία από χαμηλής προτεραιότητας φαινόμενο σε νούμερο 1 προτεραιότητα για το Δήμο. Αυτό θα πρέπει να αλλάξει. Ελπίζουμε η παρουσία μας, η δικιά μας και των συναδέλφων των άλλων δημοτικών παρατάξεων να τον πείσει. Τι θα κάναμε εμείς? Καταρχήν θα ακούγαμε τους γονείς, θα ακούγαμε τους συλλόγους και θα είχαμε ένα Δημοτικό Συμβούλιο ανοιχτό και φιλόξενο σε όλους αυτούς που έρχονται για να βρουν λύση στο πρόβλημα του παιδιού τους το πρωί στην τάξη του σχολείου τους. Δεν θα είχαμε ένα Δημοτικό Συμβούλιο να κλείνει τα μικρόφωνα. Δεν θα επέτρεπα ποτέ σε αντιδήμαρχό μου ή Δημοτικό Σύμβουλο να σηκωθεί και να κλείσει το μικρόφωνο σε γονέα ο οποίος έχει έρθει στο Δημοτικό Συμβούλιο για να διεκδικήσει κάτι για το παιδί του ή κάτι για το συνδημότη ή κάτι για το παιδί του συνδημότη του. Δεν θα επέτρεπα ποτέ αντιδήμαρχο να σηκώνεται και να φωνάζει και να διαπληκτίζεται με τους γονείς επειδή έρχονται για το 7ο Δημοτικό. Δεν θα επέτρεπα ποτέ σε Δημοτικό μου Σύμβουλο εν είδη καφενείου να φωνάζει και να βρίζει γονέα στο Δημοτικό Συμβούλιο. Διότι εμείς, όπου εκθέτουμε τον εαυτό μας, διεκδικούμε να είμαστε η Δημοτική Αρχή του τόπου, θα πρέπει πάντα να κάνουμε υπομονή και να έχουμε ανοχή στην οργή, στο θυμό. Ακόμα και αν μας αδικεί ένας δημότης, θα πρέπει να καταλάβουμε ότι για να φύγει από το σπίτι του, να αφήσει τη δουλειά του, να αφήσει το παιδί του και να έρθει στο Δημοτικό Συμβούλιο και να κάτσει 3 ώρες για να μας πει το πρόβλημά του, πάει να πει ότι κάτι τον πιέζει στη ζωή του. Και δεν έρχεται να ακούσει εμένα τον αντιδήμαρχό μου, τον Δημοτικό μου Σύμβουλο να τον βρίσουν, να τους βάζει φωνές. Ναι, αυτά δεν θα τα κάνουμε. Αυτά δεν θα τα επιτρέψω. Διεκδικούμε να έχουμε ένα διαφορετικό αφήγημα, μια διαφορετική παρουσία ως Δημοτική Αρχή. Θα πρέπει να είμαστε εδώ φιλόξενοι και ανοιχτοί για όλους. Είτε μας ψηφίζουν, είτε δεν μας ψηφίζουν. Είτε μας επενούν, είτε μας αδικούν. Η Δημοτική Αρχή και ο Δήμαρχος οφείλει να είναι για όλους, για όλες, για όλα τα παιδιά, για όλους τους εκπαιδευτικούς, για όλες τις παρατάξεις. Είτε είναι
ο ένας σύλλογος είτε είναι η μία πολιτική παράταξη, οφείλουμε να τους ακούσουμε και να δώσουμε λύση. Και να πω και κάτι άλλο. Είναι και πιο εύκολο και σου δημιουργεί και λιγότερα προβλήματα τελικά αν κάτσεις και τους ακούσεις από την αρχή και λύσεις έγκαιρα ένα πρόβλημα. Από το να έρθεις πυροσβεστικά να σβήσεις την πυρκαγιά, καλύτερα να το έχεις ακούσει νωρίτερα και να μην έχεις την πυρκαγιά. Ολοκληρώσαμε. Να κλείσω λίγο. Ναι. Να ευχαριστήσω πάρα πολύ τους αγαπητούς συντάκτες, ιδιοκτήτες μέσων μαζικής ενημέρωσης, αν το είπα σωστά δεν ξέρω, τα ηλεκτρονικά site, τις τοπικές εφημερίδες, τα οποία είστε σήμερα εδώ. Να σας ευχαριστήσω πάρα πολύ. Οι συνεργάτες μου, ο Κυριάκος Οντόκος, η Μάιρα Μαραγκού, βεβαίως πάντα ο δήμαρχός μας, ο Γιάννης Οφίλαδος, ο Γιάννης Πελικρινίδης, η Μέρη Καραμπέτσου, η Κατερίνα Σπακοπούλου. Ήμασταν σήμερα εδώ για να δώσουμε κι εμείς την εναλλακτική πρόταση και μια εναλλακτική στο πώς βλέπουμε και στο πώς τα χειριζόμαστε τα πράγματα. Και όπως είπαμε και στην αρχή, δυστυχώς φωνάζουν οι γονείς και ο δήμαρχος απαθής. Και όταν βλέπεις ρογμές, μην μιλάς για χρώματα. Εμείς θα είμαστε δίπλα στα προβλήματα για να δώσουμε λύσεις.